Αντώνη τον Μπουγιούρη. Το σουβλάκι μου φάει. Στις Αντριές απάνω είχαμε τα καρτέρια μας που πηγαίναμε και καθόμαστε. Δεν έχει κανένα σουβλάκι εκεί. Να πάρει του αλλού. Χρόνια, ποτέ. Πιάσε ένα σουβλάκι. Κάποτε ο Μπουγιούρης αποφάσισε να κάνει δημοκρατική την συμπεριφορά των καρτοριών. Αποφάσισε λοιπόν να πάει να πιάσει το καρτέρι του Λεμονάκη. Ωχ, Παναγία. Ανέβηκε λοιπόν στο βουνό, του Νίκου. Νύχτα λοιπόν ανέβηκε στο βουνό, πήγε και κάθισε στο καρτέρι και έβλεπε τώρα κάτω στο κουντί τα φώτα του που άνοιξε ο Λεμονάκης, το αυτοκίνητο που ξεκίνησε όλα και καθόταν λοιπόν και έκανε την προεργασία τι θα του πει. Έλεγε λοιπόν μόνο στον Μπουγιούρης ότι κοίταξε να δεις Λεμονάκη, αυτά που ήξερες ξέχατα. Τώρα Έχουμε δημοκρατία. Νέα δημοκρατία έχουμε, όποιος προλάβει αυτός θα κάνετε στο καρτέρι. Ανέβηκε λοιπόν από τη Γαλανή ο Λεμονάκης, έφερνε μαζί του τα παιδιά και σιγά σιγά. όλοι σιγά σιγά ανεβαίνει και πάει ο Λεμονάκης και κάνει στο καρτέρι του. Δεν ήταν κανείς. Θα έκαμε με τον Πατανά. Εγώ ανέβαινα αργότερα λοιπόν και συναντάω ο οποίος Σάββατος τον είχαμε πιάσει τα νευρικά του. Έκανε και τα Και ναι, τι έχεις Αντώνη, άκου να δεις μου λέει τι έπαθα. Λέω τι έπαθα. Ήρθα λέει από τα μεσάνυχτα εδώ να πιάσω το καρτέρι του Λεμονάκη. Και αφού είχα ετοιμάσει και τι θα του πω και τι θα θέλω, μόλις τον είδα και ξεκίνησε να πούμε, ήμουνα έτοιμος να αρχίσω να του τα λέω. Και τον βλέπω λέει και έρχεται και πάει και κάτι στο καρτέρι του. Ο Μπουγιούρης νύχτα κάτι σε άλλο καρτέρι.